σπηλιά. Κάνουμε car spotting σήμερα. Σήμερα κάνουμε car spotting. Αλλά εδώ τη νύχτα κάνουμε car spotting. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έρχεται το πρώτο μας αμάξι ή όχι, δεν έρχεται. Νομίζω ότι αυτό έρχεται. Χαιρετάμε. Τίποτα. Τι στο. Θα το ρισκάρω, θα χαιρετάω κάθε αμάξι. Θα χαιρετάω κάθε αμάξι για να πάρω κόρνο. Έρχεται. Τίποτα. Παιδιά, το χαιρέτησα και τίποτα. Καλά δεν με βλέπουν αυτοί, τι φλή είναι. Να, έρχεται. Έλα, παιδεύτηκα. Τίποτα. Μπρο, τι είναι αυτό ρε φορανά. Μας είδε. Τέλος. Δυστυχώς το Fiat δεν το πρόλαβα. Άρε. Κάνεις ρε. Αυτό δεν το χαιρετάμε. Δεν μετράει αυτό. Ούτε καν δεν μετράει αυτό. Αου. Έλα. Να! Κόρνα! Ρε μπρο, τρόμαξα. Τρόμαξα ρε. Όχι, μου κόρνα ρε. Να. Και ποιο είναι αυτό, το Κιός? Όχι, δεν παίζει να είναι το Κιός. Όχι, τι λέω. Άλλα πράγματα λέω εγώ. Και ποιο είναι αυτό το Σουζούκι? Όχι, δεν παίζει να είναι αυτό το Σουζούκι. Αυτό είναι Chevrolet. Δεν μας είδε. Ρε φίλε, αυτός έκανε ένα drift. Driftαρε ο άλλος. Αυτός έχει γλιστρήσει στη μηχανή του. Ωραίο μαλλί. Ευχαριστώ. Να. Και παιδιά, είναι 9 η ώρα το βράδυ. Και αν το χαιρετήσω το λεωφορείο, παιδιά, αν χαιρετήσω το λεωφορείο, θα μου κορνάρει. Αυτό λεωφορείο είναι? Όχι, δεν είναι. Δυστυχώς. Παιδιά, ακούγεται, ποιο είναι? Και ποιο είναι ρε φίλε? Δεν έχει έρθει ακόμα. Το ξέρω.
Ωραία. Ακούγεται. Ακούγεται. Δεν είναι... Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Ναι, πράσινο. Τι εννοείς, ρε? Το πράσινο δεν παίζει να είναι Mercedes. Παιδιά, πιστεύω ότι θα πιάσουμε κόρνα. Ελπίζω. Αυτό είναι το MAN. Το MAN CBR2. MAN CBR2. Να έρχεται. MAN CBR2. Δεν μας είδε. Αυτό είναι το ίδιο λεωφορείο από το προηγούμενο μου βίντεο. Από το προηγούμενο μου βίντεο, να σας πω την αλήθεια, που δεν μου κόρναρε. Επειδή μας κόρναρε από την κατηφόρα, το προηγούμενο βίντεο. Έπαιρνε λίγες ώρες για να έρθει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Έπαιρνε ο Μίτσος, οδηγός λεωφορείου, με τη μηχανή του. Είναι τόσο αργά τώρα. Τόσο αργά τώρα. Please. Δεν μας είδε. Okay, bro. Πονάει λίγο το χέρι μου. Sorry. Ωραία. Σφόμαξα έτσι. Και αυτό το φως με τυφλώνει. Δεν μπορώ να το κοιτάω. Με τυφλώνει. Με τυφλώνει πάρα πολύ. Δεν το μπορώ. Πιστεύω ότι θα μας κορνάρει πάλι. Μας κόρναρε. Σκόρναρε. Και 6 κόρνες. Όχι 3. Και 6 φορές, όχι 3. 6. Ουφ. Ωραία. Παιδιά, όταν βάζετε τη κάμερα σας στο 5 από το Samsung είναι λίγο πιο ωραίο. Μας είδε, μας είπε γεια. Δεν νομίζω να ακούστηκε. Βέβαια. Μπρο. Πρέπει να πάω να κατουρίσω. Okay. Περιμένετε λίγο μέσα. Περίπου μέσα. Δεν το λέω απότομα μέσα. Οκ. Θα πιω πρώτα το γάλα και μετά πάω να κατουρίσω. Δεν έχω ανοίξει γάλα, οπότε πάμε να κατουρίσουμε. Τα λέμε μετά, παιδιά.
Βερμπάμπη είναι... Τι θέλεις? Τίποτα. Δεν μου το παίρνει. Κανείς δεν το κάνει. Τι νομίζεις εσύ? Να. Ναι, ή μάλλον πρέπει να καθίσω στην καρέκλα. Έχω κουραστεί λίγο. Και να... Και περίπου αυτές τις μέρες δεν έχω... Παιδιά. Και περίπου αυτές τις μέρες δεν έχω κάνει βίντεο με μετρό της Αθήνας. Αλλά... The Athens Transport Fund. Αν θέλεις να κάνω ένα βίντεο με το μετρό, κάνε μου ένα σχόλιο. Και αυτό τον έχω βαρεθεί. Ωραία. Παιδιά, τι λέτε να παίξουμε τώρα? Παιδιά, δεν ξέρω τι να παίξουμε τώρα. Α, και The Athens Transport Fund. Έχω playlists, να ξέρεις. Αν θέλεις να τα δεις, πήγαινε να τα δεις. Αλλά εγώ δεν έχω πρόβλημα. Μόνο που ένα playlist είναι λίγο private. Μόνο για μένα, δεν ξέρω γιατί. Αλλά το άλλο το έχω βάλει με... να είναι public, δηλαδή για όλους. Και επειδή δεν το σκέφτηκα που το κράτησε private, το έβαλα στο public. Πόσο μπαταρία? Α, 29, τέλειο. Να. Αν θέλεις να κάνω βίντεο με μετρό της Αθήνας, πείτε μου στα σχόλια, εμένα δεν με πειράζει. Αν μπορώ όμως, για να πάμε... Αν μπορώ για να πάμε λίγο βόλτα στο Σύνταγμα ή Ομόνια, πείτε μου στα σχόλια, δεν με πειράζει εμένα. Ό,τι πετύχουμε ακόμη και ενδέκατη, δεν με πειράζει εμένα. Εμείς συνέχεια πετυχαίνουμε ενδέκατη για κάποιο λόγο. Μόνο που δεν πετυχαίνουμε ούτε μια 10η και 8η παραλαβή. Μπρο, για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων. Μπρο, για κάποιο λόγο. Μακάρι να είχε μόνο 8η. Εγώ με την 11η δεν την μπορώ. Με έχει κουράσει. Είναι το χειρότερο τραν. Δεν μου αρέσει. Παιδιά, τι λέτε να μπούμε μέσα στο σπίτι? Ναι, μήπως πρέπει. Γιατί δεν μπορώ να κάνω το βίντεο μια ώρα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά αν μπορώ την ημέρα, όχι, τι λέω, ναι, και τέλος, ξεκούραση.
Και ναι, παιδιά. Καλά, εσείς πείτε μου στο σχόλιο αν θέλετε να κάνω ένα βίντεο με μετρό της Αθήνας, πείτε μου στο σχόλιο. Εγώ ούτως ή άλλως δεν με πειράζει. Αν μπορώ μια μέρα να πάω στο Σύνταγμα, με το που θα κάνω βίντεο κιόλας. Αν θέλετε πείτε στα σχόλια. Bro, δεν ξέρω γιατί το λέω πάρα πολλές φορές. Είναι το χαζότερο πράγμα. Αου. Οκ. Αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Βάλτε ένα like και subscribe. Και θα τα πούμε. Γεια σας. Peace.